Σήμερα λοιπόν από την περιοχή Στενή Βάλα, μάλλον οικισμός είναι η Στενή Βάλα από ό,τι βλέπουμε, στο νησί της Αλονίσου. Αυτή είναι η Στενή Βάλα. Το λιμανάκι εκεί θα πάω να δω. Θα πάω εκεί πέρα κάτω στον Άγιο Δημήτριο, μια άλλη παραλία που θέλω να δω. Εδώ ετοιμάζονται να πάνε την κατάδυση τώρα. Φορτώνουν το εξοπλισμό του. Η Αλόνισος εξάλλου φημίζεται για το βυθό της. Έχει, από ό,τι θυμάμαι, μουσείο βυθού. Ένα από τα σπουδαιότερα ναυάγια της κλασικής περίοδου είναι αυτό της Περιστέρας Αλονίσου. Βρέθηκε το 1990 σε βάθος 25 μέτρων. Πρόκειται για ένα εμπορικό πλοίο το οποίο μετέφερε περισσότερους από 4.000 αμφορείς. Το ναυάγιο της Περιστέρας μαζί με άλλους ενάλιους αρχαιολογικούς χώρους, τον Παγασιτικό και τις Βόρειες Φοράδες θα γίνουν τα πρώτα υποθαλάσσια μουσεία της χώρας, επισκέψιμα για όσους κάνουν καταδύσεις με την καθοδήγηση ειδικών. Η ανακάλυψη του ναυαγίου της Περιστέρας το 1990 τάραξε τα νερά της επιστημονικής κοινότητας, καθώς αναθεώρησε τις γνώσεις για την αρχαία ναυπηγική. Και εδώ μια στάση έκανα πάνω την παραλία του Αγίου Δημητρίου. Αυτή είναι η περίφημη παραλία του Αγίου Δημητρίου που κάνει τη γλώσσα εκεί πέρα μέσα. Μια μπύριτσα θα πιω γιατί πίνει από καφέ και άλλο καφέ δεν θέλω. Περιμένω στο καράβι. Το ένα καράβι μόλις ήρθα από ό,τι βλέπω, εγώ είμαι στο επόμενο. Σχεδόν μαζί έρχονται αυτά και μαζί φεύγουν από ό,τι ξέρω. Το δένει με κανάκι το παιδί. Πάμε πάνω. Καφετήρια, μπαρ και τα λοιπά. Αυτή επί το πάνω, να το δούμε πως είναι το πάνω. Το πάνω είναι τύπου καφετήριας. Μάλιστα. Και είσαι μόνος σου και βλέπεις τηλεόραση. Δεν πειράζει. Κάτω του πολύ μ' άρεσε αεροπορικού τύπου. Καλό άραμα πιστεύω. Με πολύ δροσιά, air condition στο full δουλεύουνε. Αν τα βγάζω 5 ώρες εδώ πέρα που θα χρειαστεί, 4,5. Ναι, μαζί με τη στάση με το χωρί 4,5 ώρες. Άνετα. Και έτσι αποχαιρετάμε την Αλόνισο.
είδαμε το άλλο πλοίο από το Μαντούκο της Ιδίας σε άλλο λιμάνι. Ήμασταν από την κάθε πλευρά του νησιού. Αυτό από την πάνω πλευρά είναι άλλο λιμάνι. Και αυτό είναι το βόρειο λιμάνι. Κάτσουμε εδώ πέρα για να φορτώσουμε γύρω στα 25 λεπτά από ό,τι είδα, 15 με 20 λεπτά. Μετά χρειαζόμαστε περίπου 2 ώρες από εδώ για Βόλο. Το γκαράζ του πλοίου περιμένουμε να παρκάρει ακριβώς όταν θέσει και να βγούμε. Αλλά σε ταλίκες, καρότσες, σκιάθο. Έτσι, έχουμε πρώτη, θα περιμένουμε να πάρουμε τα λίγα και να βγούμε τις καρότσες. Έτσι να πάρει καρότσα από αυτό είναι το τράλι. Όπως είναι. Λίγωσε. Τα πόδια για άλλη πέρα. Πάμε. Καλώς ήρθαμε στο Βόλο. Να φάμε κάτι γρήγορα, ναι, πρόχειρα όχι. Σε μια πόλη που δεν ξέρεις το τι συμβαίνει από μαγαζιά, καλό να πας σε αυτά που γνωρίζεις. Πάμε τώρα να βάλουμε βενζίνα κάπου. Να φορέσω το κουφάν. Και πάμε πορταριά. Γεια σου. Γέμισε το. Απλή, ναι. Και έτσι βρίσκω την έξοδο της πόλης και να αρχίσω να ανεβαίνω το βουνό του Πηλίου από τη δυτική πλευρά του. Έχω κλείσει δωμάτιο στην Πορταριά, όπου είναι το πρώτο χωριό που συναντάς όταν φτάνεις στο Πήλιο. Οδηγώντας στο Λιοβασίλεμα, έχω την τύχη να βλέπω από εδώ ψηλά όλη την πόλη του Βόλου και τον παγασιστικό κόλπο.
Εδώ στην Πορταριά λοιπόν ήρθαμε και για κακή μου τύχη το ξενοδοχείο είναι κλειστό. Ξενώνας. Αλλά κάπου εδώ πέρα δίπλα πήγε ο ιδιοκτήτης από την Υποβεζινά, στον τηλεφώνησε και έρχεται. Πρόκειται για έναν χειμερινό ξενώνα, εντελώς παραδοσιακό, με δική του κουζίνα, εστιατόριο και σαλονάκι, με το τζάκι εκεί πέρα κάτω. Τον χειμώνα με τα χιόνια εδώ πέρα είναι κάνουμε Ευαγγέλιο με τη ζέστη. Πάμε στο δωμάτιό μας. Εδώ πέρα είναι ένα χώρο και αυτό είναι το δωμάτιο. Εντελώς παραδοσιακός ξενώνας, πολύ γραφικά, καθαρά. Δεν ήθελα και το παραπάνω, στην αλήθεια. Αυτό ακριβώς, ένα κρεβάτι καλό να κοιμηθώ στο βουνό. Ωραία. Έχει κόσμο όμως, δεν το περίμενα να έχει τόσο πολύ κόσμο. Από το Σαββάτο είναι. Και πάλι μες στα βουνά, στα χαμένα, τόσους κόσμους καλοκαιριάτικα. Χειμώνας εντάξει, είναι χαμός. Κεντρική πλατεία του χωριού της Πορταριάς, υπερυψωμένο. Έκανα μια βόλτα τυπικά για να ρίξω μια γρήγορη ματιά στο χωριό και επέστρεψα στο Ξενώνα. Συναυλή, πρωινό στο βουνό. Εν τω μεταξύ έχει πολύ δροσιά. Έτσι μ' άρεσε η ησυχία. Ποιος τα φάει αυτά? Εγώ και τα ζωάκια μάλλον. Πολύ δυνατό πρωί ήταν. Δεν μπορώ να πω. Αυγό πρώτο. Βρήκα την ευκαιρία λοιπόν να κάνω μια πρωινή βόλτα στο χωριό. Δεν χρειάζονται λόγια νομίζω. Πάμε! Ξεκινάω λοιπόν με όρεξη και με σκοπό να φτάσω στη Θεσσαλονίκη πριν νυχτώσει.
μια διαδρομή που σχεδίασα όσο το δυνατόν γίνεται από τα βουνά. Τουλάχιστον όσο μπορεί να διαρκέσει αυτή μέχρι να νυχτώσει, αλλά να έχω και τη δυνατότητα να μπω σε δρόμο ταχείας κυκλοφορίας αν χρειαστεί. Εδώ πάει. Okay. Αρχίζω να κατεβαίνω και αφήνω το πήλιο. Δυστυχώς δεν έχω τον χρόνο για να διανύσω μέσα από αυτό το υπέροχο βουνό τη διαδρομή μου. Θα κατέβω λίγο πιο χαμηλά και να επιταχύνω λίγο μέχρι να φτάσω στον Όλυμπο. Από εκεί θα πιάσω ξανά μια ωρινή διαδρομή. Και έτσι έφτασα στους πρόπολους του Ολύμπου. Έχω διψάσει όμως και πρέπει να βρω μια βρύση για να γεμίσω το παγούρι μου και να πιω νερό. Αυτό ακριβώς που ήθελα, λες και το ξέρω. Και εδώ πέρα έχει βρήσει. Το μάζεψα, όπως σε κάθε χώρο συμβαίνει, συνήθως και τελικά το βρήκα. Το πέτυχα. Ανεβαίνω τον Όλυμπο και περνάω από ένα μέρος που μου θύμισε έναν φίλο με τον οποίο είχαμε κάνει μια στάση εδώ όταν πηγαίναμε στο πήλιο μαζί πριν από κάποια χρόνια. Δυστυχώς όμως αυτό σκοτώθηκε πριν λίγα χρόνια σε ένα τροχαίο ατύχημα. Η διαδρομή είναι υπέροχη, οι βλάστες είναι πυκνοί, αναπνέεις και νιώθεις μέσα σου υγεία. Η θερμοκρασία είναι πολύ δροσερή και νιώθεις προνομιούχος σε σχέση με τον κόσμο που βρίσκεται σε μια πόλη και προσπαθεί να ζει με τους 37 βαθμούς Κελσίου που έχει σήμερα στα παιδινά. Είναι εμφανές ότι δεν πλησιάζουν οι άνθρωποι εδώ συχνά, τόσο όπως σε κάποια σημεία τα φυτά έχουν καλύψει τον δρόμο.
Λοιπόν, μια στάση εδώ πέρα να αλλάξουμε μπαταρία στην action camera για να σας προειδοποιήσει τυρί, ο τυρί τελείωσε, δεν πειράζει. Χρειαζόμουν μια στάση τους ή άλλους, λίγο νερό θα πιω. Εδώ στη μέση του πουθενά πέρασε ένα αμάξι εδώ και πόση ώρα και μάλλον εδώ πέρα, όχι μάλλον σίγουρα, να το, είναι ποτάμι, κατεβάζει νερά το χειμώνα εδώ πέρα, να έχει φτιάξει και γέφυρα εδώ πέρα και αυλάκι και αυτές. Ναι. Ωραία, δροσιά μαζεύουμε. Και όσο φτάνω στο πανέμορφο χωριό Άγιος Παντελεήμονας, συναντώ ένα μεγάλο συνοστισμό από επισκέπτες, λόγω του ότι είναι Κυριακή σήμερα και εγώ στις ταβέρνες του χωριού, με αποτέλεσμα αυτό που βλέπετε, μιας και δεν γίνεται να υπάρχουν τόσα πολλά πάκια μέσα στο χωριό. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μπλέξω εδώ μέσα με τόσο κόσμο, αν και ήθελα να επισκεφτώ αυτό το χωριό. Συνεχίζω λοιπόν τον δρόμο μου, αναντεύοντας τη θέα που μου προσφέρεται. Κατέβηκα από τον Όλυμπο και έχω πλέον την επιλογή να μπω σε δρόμο ταχείας κυκλοφορίας για να συντομεύσω το χρόνο που έχω. Και φτάνω στον τελικό μου προορισμό, τη Θεσσαλονίκη. Αυτό ήταν λοιπόν το ταξίδι μας, επιστροφή στη βάση, προς το παρόν.